Τελικά, είμαστε ο εαυτός μας όταν πεινάμε. Συνέχισε να βλέπεις αυτό το βίντεο, γιατί σήμερα θα αναλύσουμε τη φυσιολογία της πείνας, αλλά και θα σου δώσω κάποια χρήσιμα tips για να την καταπολεμήσεις. Είμαι η Δήμητρα Χαρίτου, διαιτολόγος διατροφολόγος και βρίσκεστε στο κανάλι μου στο YouTube, στο οποίο συζητάμε διάφορα θέματα διατροφής που σας ενδιαφέρουν. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα που υπάρχει μεταξύ μας στις παρέες, που γενικά και εμείς δεν ξέρουμε πώς να σκεφτούμε γι' αυτό. Και αυτό δεν είναι άλλο από την πείνα. Είναι καλό να πεινάμε? Μήπως είναι ευεργετικό? Πρέπει να το καταπολεμήσουμε? Πόσο συχνά πρέπει να το καταπολεμούμε? Και τι ακριβώς είναι? Πάμε να τα ξεκινήσουμε όλα από την αρχή. Και φυσικά θα έχετε ακούσει την έκφραση αυτή, η οποία ήταν ένα πολύ δημοφιλές σλόγγαν. Όσοι είστε κοντά στην ηλικία μου, που δεν θα την αποκαλύψω, ξέρετε για τι πράγμα μιλάω. Το «δεν είσαι ο εαυτός σου όταν πεινάς» ήταν μια ατάκα η οποία αναφερόταν σε ένα διαφημιστικό, στο οποίο ο χαρακτήρας ξεκινάει με άλλη μορφή και με το που φάει μια μπουκιά από τη σοκολάτα, αυτή η μορφή αλλάζει. Οπότε εκεί στηρίχτηκε όλο το διαφημιστικό και η λεζάντα έλεγε «δεν είσαι ο εαυτός σου όταν πεινάς». Τώρα είναι απόλυτη αλήθεια αυτό? Πάμε να δούμε τι συμβαίνει όταν πεινάμε. Γενικά, η πείνα είναι ένας πολύ σημαντικός ρυθμιστικός μηχανισμός στο σώμα, στην οποία κατάσταση το σώμα μας ειδοποιεί ότι χρειάζεται να λάβουμε ενέργεια. Έχει στερέψει για το χύψη λόγο και χρειάζεται να προσλάβουμε ενέργεια με τη μορφή της τροφής. Οπότε γι' αυτό νιώθουμε πείνα. Τώρα, ο εγκέφαλος, ο οποίος είναι από τα σημαντικότερα όργανα στο σώμα, κυρίως λειτουργεί με γλυκόζη και γι' αυτό το λόγο έχει και εντός του εγκεφάλου αλλά και εξωτερικά στον υποθάλαμο και σε άλλα σημεία στο σώμα τέτοιους αισθητήρες, οι οποίοι ανιχνεύουν αν χρειάζεται επιπλέον γλυκόζη στο σώμα και έτσι μας ειδοποιούν ότι πεινάμε, οπότε χρειάζεται να πάμε κάπου και να καταναλώσουμε κάποιες θερμίδες τη μορφή τροφής. Τώρα, αν φανταστούμε το σώμα μας σαν ένα εργοστάσιο, τότε αν δουλεύαμε εκεί και βλέπαμε ότι τελειώνει το ηλεκτρικό ή τελειώνει η ενέργεια, οι εργαζόμενοι ενδεχομένως, δηλαδή οτιδήποτε μπορεί να αποτελέσει ενέργεια για ένα εργοστάσιο, τότε αν ήμασταν διευθυντές, δηλαδή ο εγκεφαλός μας, θα δεχόταν ένα email που θα με ειδοποιούσε, εμένα που είμαι διευθύντρια του εργοστασίου, ότι χρειάζεται να προσλάβω κόσμο ή να αυξήσω το ρεύμα ή να αυξήσω τις πρώτες ύλες κτλ. Τώρα, όσον αφορά το σώμα δεν θα μας δώσει τόσο άμεσα σημάδια όπως ένα email. Όμως, πρέπει να είμαστε σε θέση να καταλάβουμε το πώς αντιδρούν αυτοί οι αισθητήρες με το σώμα μας, δηλαδή οι αισθητήρες που σας είπα πριν, και να αντιλαμβανόμαστε έτσι την πείνα μας. Τώρα, τι συμβαίνει στην περίπτωση που δεν καταναλώσουμε τροφή και η πείνα συνεχιστεί? Περάσει δηλαδή από το στάδιο αυτό που σας είπα, το οποίο έχει να κάνει με την έλλειψη ενέργειας και τροφής. Όταν περάσει λοιπόν από αυτό το στάδιο και βρισκόμαστε έτσι σε αρκετή πείνα, το σώμα παράγει κάποιες ορμόνες λόγω του στρες που του δημιουργείται, οι οποίες είναι η κορτιζόλη και η αδρεναλίνη, οι οποίες κατά βάση επηρεάζουν αρκετά την γλυκόζη και το ζάχαρο. Αυτά είναι το ίδιο μέσα στο σώμα μας και φυσικά φαίνεται ότι επηρεάζουν αρκετά και την άνηση κατανομή του λίπους στο σώμα. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι η κατάσταση αυτή της πείνας δεν είναι ευχάριστη, οπότε όσο ευχάριστη δεν είναι για μας, τόσο ευχάριστη δεν είναι και για το σώμα μας, το οποίο εκείνη τη στιγμή βρίσκεται σε ένα βιοχημικό στρες. Από την άλλη, όταν τρώμε, δηλαδή όταν καταναλώνουμε όχι συνέχεια τροφή, αλλά τουλάχιστον όταν τρώμε τροφή όταν το χρειάζεται το σώμα μας, δηλαδή με κάποιο τρόπο όταν εκπληρώνουμε την ανάγκη της πείνας, τρώγοντας.
Σε αυτή την περίπτωση, οι ορμόνες που παράγονται είναι η σερωτονίνη, είναι η ντοπαμίνη, είναι οι ενδορφίνες. Αυτές οι ορμόνες είναι υπεύθυνες για το αίσθημα αυτό που νιώθουμε της πληρότητας, της ευεξίας, της χαλάρωσης, δηλαδή ορμόνες οι οποίες θα μπορούσαμε να τις πούμε και αντιστρες. Δεν είναι αντιστρες, αλλά επειδή ακριβώς βοηθούν στο να μην νιώθουμε στρες, μπορούμε έτσι ποιητική αδεία να τις χρησιμοποιήσουμε σαν αντιστρες. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε από αυτό που σας είπα τώρα ότι είναι σημαντικό να εκπληρώνουμε αυτή την ανάγκη της πείνας. Γιατί είναι ένας μηχανισμός όπως είναι όλοι οι άλλοι στο σώμα μας. Όπως είναι όταν θέλουμε να ουρήσουμε, όταν θέλουμε να μην πονάμε γιατί χτυπήσαμε. Όλες αυτές είναι ανάγκες οι οποίες πρέπει να εκπληρώνονται. Μετά από όλα αυτά λοιπόν, νομίζω ότι είναι εμφανές και έχει απαντηθεί η ερώτηση που λαμβάνω από όλους τους διαιτώμενους στην πρώτη συνεδρία, όταν τους λέω ότι αν πεινάτε, πείτε το μου εγκαίρως για να το φτιάξουμε, γιατί δεν πρέπει να πεινάτε, οπότε σημαίνει ότι κάτι πρέπει να φτιάξουμε. Αυτή είναι η απάντηση. Το σώμα κάτω από την επίρρεια του στρες δεν λειτουργεί καλά και θα λειτουργήσει καλά για ένα διάστημα για να μπορέσει να μας κάνει να ξεπεράσουμε αυτή την κατάσταση, αλλά σε μακροχρόνια βάση το στρες δεν είναι και πολύ καλός σύντροφος. Πώς λοιπόν μπορούμε να καταπολεμήσουμε την πείνα? Το νούμερο 1 tip που έχω να δώσω, που οριακά αν δεν πω και τα υπόλοιπα θα μπορέσει μια χαρά να σταθεί, είναι όταν πεινάτε να τρώτε. Γιατί όταν πεινάμε τρώμε, ενώ ότι δεν θα μπορούσε να φτιαχτεί βίντεο στο οποίο θα αναλύαμε 7 tips για το να ανακουφίσετε το αίσθημα της ανάγκης για ούρηση. Η λύση είναι να ουρήσετε. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνετε, το νούμερο 1 tip για την καταπολέμηση της πείνας είναι να τρώτε. Να τρώτε όποτε το χρειάζεστε, με ψυχραιμία. Το δεύτερο tip είναι ότι για να μπορέσετε να χορταίνετε πιο πολύ και πιο συχνά, υπάρχουν διάφοροι τρόποι, διάφορα tips που μπορώ να σας δώσω, έτσι ώστε να μην πεινάτε τόσο συχνά. Το πρώτο από αυτά τα tips, δηλαδή δεύτερο συνολικά για σήμερα, είναι να προσθέσετε περισσότερες φυτικές ίνες στο πρόγραμμά της ημέρας σας. Αυτό θα καθυστερήσει αρκετά την κένωση του στομάχου σας και αυτό σημαίνει ότι θα μπορέσετε να έχετε ενέργεια για περισσότερη ώρα. Το επόμενο είναι να προσθέσετε λίγο περισσότερο ωφέλιμο λίπος στη διατροφή σας. Δηλαδή ψάρια με καλά λιπαρά, αυγά ολόκληρα για να περιέχουν τον κρόκο, ξηρούς καρπούς, αλίμματα ξηρών καρπών, ελιές, ελαιόλαδο, όλα αυτά είναι καλές πηγές λίπους και μπορούν να βοηθήσουν με τον ίδιο τρόπο που βοηθάνε και οι φυτικές ίνες. Επίσης, άλλος ένας τρόπος για να μπορέσετε να μην πεινάτε τόσο συχνά είναι να βάλετε στη ζωή σας ένα χόμπι. Πάρα πολλοί κόσμος πεινάει επειδή βρίσκεται σε αδράνεια. Δηλαδή, δεν κάνει κάτι, το μυαλό εκείνη τη στιγμή δεν απασχολείται με κάτι άλλο, οπότε από τις πρώτες σκέψεις είναι ότι κάτι θέλω να φάω. Αυτό ίσως να μην είναι και τόσο αντικειμενικό, οπότε δοκιμάστε ένα καινούριο χόμπι, πηγαίνετε για ένα τρέξιμο ή κάνετε κάποιας μορφής άσκηση. Γενικά απασχολήστε το μυαλό σας, γιατί τελικά μπορεί να μην χρειάζεται μόνο τροφή, μπορεί να χρειάζεται και άλλες δραστηριότητες για να παράξει τη σερωτονίνη και την ντοπαμίνη που λέγαμε πριν και τις ενδορφίνες, οι οποίες παράγονται εκτός από την τροφή που είπαμε πριν, παράγονται και από άλλες δραστηριότητες, όπως είναι η φυσική δραστηριότητα, όπως είναι το σεξ, πάρα πολλά άλλα πράγματα που μπορείτε να κάνετε χωρίς να τρώτε. Ελπίζω λοιπόν, τελειώνοντας το σημερινό βίντεο, να σε έχω πείσει ότι δεν χρειάζεται να πεινάς, ότι η πείνα είναι κάτι το οποίο δεν χρειάζεται να συνοδεύει την καθημερινότητά σου και όσο μπορείς, καλό είναι να την αποφεύγεις. Δεν θέλω επίσης να ξεχάσεις να κάνεις subscribe και να πατήσεις ένα like, ένα dislike, να πατήσεις ένα σχόλιο για το πώς σου φάνηκε το βίντεο, για το αν πεινάς και εσύ στην καθημερινότητά σου, τι κάνεις για να μην πεινάς και επίσης, αν θέλετε, να μου πείτε και ποια θέματα θέλετε να αναλύσουμε εδώ στο κανάλι.
Μέχρι την επόμενη φορά, σας φιλώ!